Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Με ιδιαίτερη χαρά και πάντοτε το αίσθημα της ικανοποίησης, σας καλωσορίζω σε μία ακόμα ανάλυση σήμερα Κυριακή 19 του μηνός Ιουλίου. Για τα καλά μπήκαμε στο καλοκαίρι, είμαστε στην καρδιά του φετινού καλοκαιριού. Είμαι ο Κωνσταντίνος Ματσούκας και όπως ξέρετε, κάθε Κυριακή, λίγα λεπτά μετά τις 8 η ώρα το πρωί, από αυτό εδώ το κανάλι, από αυτή την εκπαιδευτική και επενδυτική κοινότητα, ανεβαίνει ένα βίντεο με αναφορά στις αγορές χρήματος και κεφαλαίου. Η εκπαιδευτική και επενδυτική μου κοινότητα παρέχει συνδρομητικές υπηρεσίες αλλά και ολοκληρωμένα προγράμματα εκπαίδευσης σε 25 αυτοτελείς ενότητες με αναφορά το trading, τη διαγραμματική ανάλυση, στην οποία έχετε δώσει πάρα πολύ μεγάλη βαρύτητα και έμφαση και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωστόσο, υπάρχουν πολύ ωραία σεμινάρια για την διαχείριση χαρτοφυλακίου, σύγχρονη θεωρία διαχείριση χαρτοφυλακίου και θεμελιώδη ανάλυση. Όλα με πρακτικά παραδείγματα σε βίντεο, ηλεκτρονικά βιβλία και διαζώσεις. Συνεχίζω. Πάμε λίγο στις επενδυτικές μας υπηρεσίες, οι οποίες πέραν από την εκπαίδευση έχουν συνδρομητικές υπηρεσίες. Πρακτικά έχουμε τρεις συνδρομητικές υπηρεσίες. Η μία είναι το εβδομαδιαίο report για Ελλάδα και διεθνείς αγορές. Παρακαλώ πολύ, είναι δύο report, δύο διαφορετικές τιμές. Ένα για την Ελλάδα και ένα για τις αγορές του εξωτερικού. 13 επιλογές στην Ελλάδα, 20 στις αγορές του εξωτερικού. Παρακαλώ πολύ, τηλέφωνο επικοινωνίας μαζί μου για να πούμε ορισμένα πράγματα αναφορικά με το πώς διαμορφώνεται αυτό το report για όσους έχουν απορίες και θέλουν να ρωτήσουν συγκεκριμένα πράγματα. Το pre-opening, μια νέα υπηρεσία που έχουμε εγκαινιάσει εδώ και περίπου ένα μήνα και πάει πάρα πολύ καλά, θα μπορούσα να πω. Σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας και ιδιαίτερα το γυναικείο φύλο, θα μπορούσα να πω, ακόμα ίσως πιο τιμητικό για τον υποφαινόμενο. Συνεχίζουμε. 10 λεπτά βίντεο καθημερινά. Έρχεται ένα βίντεο, είναι μηνιαίες συνδρομές, όλες οι συνδρομές. 10 λεπτά βίντεο καθημερινά στο email σας με σημεία εισόδου για trading στην Ελλάδα, στο FTSE, το δίκτυο υψηλής κεφαλαιοποίησης, και στην Αμερική, S&P 500 και Nasdaq. Πληροφορίες και εδώ παρακαλώ πολύ τηλεφωνικά. Συνεχίζουμε με την τελευταία μας επενδυτική συνδρομητική υπηρεσία. Live trading, 30 λεπτά live trading μαζί μου, συνδεόμαστε μέσω του Zoom, συναλλαγές σε πραγματικό χρόνο και δικό μου πραγματικό λογαριασμό. Εξηγούμε για ποιο λόγο κάνουμε τα trade, όποιος θέλει το κάνει, όποιος θέλει απλά παρακολουθεί μη συμμετέχοντας στο trade, αποκομίζοντας μια εμπειρία μαζί μου και γενικότερα συζητώντας για τα θέματα των αγορών, αλλά και γιατί κάνουμε αυτό το trade με τις συνθήκες τις οποίες έχουμε επιλέξει. Μια ωραία εμπειρία και μια ωραία κουβέντα 30 λεπτών για όσους δεν θέλουν να κάνουν το trade, αλλά θέλουν να δουν γενικότερα το mentality που κρύβεται πίσω από όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτά λίγο πολύ για τις συνδρομητικές και επενδυτικές υπηρεσίες και τα σεμινάρια μας. Και πάμε στο καινούριο μας, να το πω εγώ έτσι, report, δηλαδή τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε think tank, τα βασικά μας συμπεράσματα. Τα δύο παραμένουν σταθερά και αταλάντευτα ότι κάθε ανωδική αντίδραση, ακόμα και καταγραφή νέου υψηλού, για την οποία πιστεύουμε ότι υπάρχουν ακόμα περιθώρια για όλες τις αγορές μετοχών, θα πρέπει να μας βρίσκει από θέση κατοχύρωσης κερδών και ρευστοποίησης αγοραστικών θέσεων. Παρακαλώ πολύ, ισχύει για όλες τις αγορές, δεν μιλάμε σε καμία περίπτωση για short selling. Μιλάμε για κατοχύρωση κερδών για όσους έχουν πάρει από χαμηλότερα και ψάχνουν επίπεδα για να πουλήσουν υψηλότερα. Σταθερά καταλάδευτα στο τέλος της ανωδικής αγοράς, έχουν μείνει λίγα ακόμα, πιστεύω, βήματα λογικά προς αυτή την κατεύθυνση. Θα απαιτηθεί πολύ μεγάλη προσοχή. Οι αγορές μετοχών έχουν παντού νάρκες, λέω, έτοιμες να εκραγούν, δηλαδή αυτό το πολύ μεγάλο volatility, το οποίο αναπτύσσεται εδώ και αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, δείχνει ότι εδώ στα υψηλά, μετά από ένα τόσο μεγάλο και έντονο ράλι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προσφέρουν με πολύ μεγάλη, θα μπορούσα να πω, ευχαρίστηση, εξυπηρετούν κόσμο που λένε, τα κομμάτια τα οποία έχουν πάρει από χαμηλότερα επίπεδα τιμών. Εξού και το μεγάλο volatility στα υψηλά. Αυτό που μας προβληματίζει είναι ότι το πετρέλαιο μπαίνει ξανά στο κάδρο. Θα πούμε αρκετά πράγματα σήμερα και για το πετρέλαιο και γίνεται εκ νέου ο πρωταγωνιστής των εξελίξεων. Των εξελίξεων που αφορούν και βέβαια την κατεύθυνση που θα πάρουν οι αγορές, αλλά και όχι μόνο. Τι θα γίνει με το κόστος χρήματος, τι θα γίνει με τον πληθωρισμό. Ας μην ξεχνάμε ότι τα πάντα ξεκινούν και τελειώνουν στις τιμές της ενέργειας.
Και βέβαια να πούμε ένα πρώτο μικρό σχόλιο για τα εταιρικά αποτελέσματα των οποίων η διαδικασία ανακοίνωσης στην Αμερική ξεκίνησε κατά την προηγούμενη εβδομάδα και θα τουλάχιστον οι μεγάλες εταιρείες που μας ενδιαφέρουν εμάς και έχουν στάθμιση θα πάμε το πολύ μέχρι τις 10 Αυγούστου. Προσοχή στα εταιρικά αποτελέσματα, τα οποία των τραπεζών ήταν πραγματικά εξαιρετικά αποτελέσματα. Ωστόσο, αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι πολύ μεγάλη συμμετοχή στα κέρδη του δεύτερου τριμήνου είχε το ράλι των αγορών. Λογικό είναι όλο αυτό το πράγμα. Τεράστια έσοδα, ιστορικά έσοδα από trading σε όλα τα dealing room των τραπεζών. Και για τις επενδυτικές τράπεζες δεν έχουμε να πούμε κάτι. Αυτό είναι καλοδεχούμενο. Δηλαδή για την Goldman Sachs που ανακοίνωσε πολύ καλά αποτελέσματα, πολύ καλύτερα των αναμένων, όπως και άλλες τράπεζες, αυτό είναι και το ζητούμενο. Μια επενδυτική τράπεζα, αυτή είναι η δουλειά της. Ωστόσο, για τις εμπορικές τράπεζες που δεν έχουν μοναδική τους εργασία το trading, αλλά λειτουργική κερδοφορία μέσω των δανείων, γενικότερα με τις χορηγήσεις δανείων και να καταγράφουν κέρδη από τη λειτουργική τους κερδοφορία, που είναι τα δάνεια, οι τόκοι δηλαδή, από εκεί που γεννιέται το χρήμα, είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι όταν έχεις το 65 με 70% των εισόδων από το trading, δεν είναι κακό, ωστόσο είναι έκτακτα και μη επαναλαμβανόμενα κέρδη, τα οποία δεν συμβάλλουν στη λειτουργική κερδοφορία. Πρέπει να κοιτάμε τη λειτουργική κερδοφορία των εμπορικών τραπεζών. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι ενδεχομένως το επόμενο τρίμηνο, εάν για κάποιο λόγο η αγορά δεν έχει αυτή την κινητικότητα που είναι λίγο σπάνιος αδύνατο να βλέπουμε κάθε τρίμηνο 20% απόδοση στον S&P, θα πρέπει να προσγειωθούμε σε ομαλότερα επίπεδα, να το πω εγώ έτσι, κατοχύρωσης και καταγραφής καθαρών κερδών αναμετοχή. Ωστόσο, σε κάθε περίπτωση, οφείλουμε να πούμε ότι ήταν ένα πολύ καλό τρίμηνο. Ωστόσο, επίσης μπορούμε να πούμε ότι οι εμπορικές τράπεζες ε, κατοχύρωσαν πάρα πολύ σημαντικά κέρδη και από placement τα οποία γίνανε, όπως παραδείγμα της SpaceX, όπου πήραν τη δουλειά για να κάνουν και το underwriting και να δώσουν, να το πω εγώ έτσι, κομμάτια να γίνει η διασπορά και γενικότερα να πετύχει αυτή η νέα έκδοση μετοχών και η εισαγωγή στο χρηματιστήριο της συγκεκριμένης εταιρείας του Elon Musk. Αυτά δεν πρόκειται να ξανάρθουν τα έσοδα, μία φορά γίνονται, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο λέμε αρκετή προσοχή σε αυτό που λέμε στις εμπορικές τράπεζες, έκτακτα και μη επαναλαμβανόμενα κέρδη. Περιμένουμε και θα θέλαμε να δούμε καλύτερη λειτουργική κερδοφορία. Δηλαδή, από τη δουλειά την οποία παραδοσιακά οι τράπεζες ξέρουν να κάνουν, να δίνουν δάνεια. Συνεχίζουμε. Πάμε στην ανάλυση. Παρουσιάζουμε τα διαγράμματα της προηγούμενης εβδομάδας. Είχαμε χρυσό, είχαμε ελληνικό δείκτη, FTSE και S&P 500. Θα ξεκινήσω με το χρυσό και θα ξεκινήσω να πω κάτι το οποίο το θεωρώ πολύ σημαντικό πριν κάνουμε την ανάλυση. Θα ήταν πάρα πολύ καλό όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο και όσοι τέλος πάντων θέλετε στη συνέχεια να κάνετε σχολιασμό, ο οποίος είναι καλοπροαίρετος, αρκεί να είναι καλοδεχούμενος μάλλον, αρκεί να είναι και καλοπροαίρετος, να παρακολουθείτε πάρα πολύ καλά τι λέμε στα βίντεο. Δεν θέλω να πιστεύω ότι τα βίντεο αυτά τα παρακολουθούν άνθρωποι μειωμένης αντιληπτικής ικανότητας. Δεν θέλω να μιλήσω πιο σκληρά, θα πω μόνον αυτό. Ξέρει ο κύριος ο οποίος έγραψε το σχόλιο τι ακριβώς εννοώ. Θα διατηρήσω λοιπόν σε κόσμο επίπεδο τη δική μου φρασιολογία, παρότι θα μπορούσα να πω πολλά πράγματα και θα πω στον ίδιο, αλλά και σε όλους τους θέλουν να ξαναδούν το βίντεο, να πάνε στο βίντεο της προηγούμενης εβδομάδας, να δουν από το 11 και 30 λεπτό μέχρι το 13 λεπτό τι ακριβώς λέμε για το χρυσό. Θέλω να πω λοιπόν ότι η μεθοδολογία όταν βγαίνουν τα σημεία στήριξης αντίστασης και οι τιμές στόχοι βγαίνουν όταν γίνεται η κίνηση, δηλαδή πιάνουμε τα επίπεδα και ενεργοποιείται το σήμα. Ρωτώ λοιπόν, ενεργοποιήθηκε κανένα σήμα πάνω από το 440? Πηγαίνετε λοιπόν να δείτε τι έκανε ο χρυσός την προηγούμενη εβδομάδα, εάν έπιασε το 440 για να ενεργοποιηθεί το πρώτο ανωδικό σήμα. Και βέβαια και το stop loss. Γιατί όταν μιλάμε για ενεργοποίηση σήματος, τότε ισχύει ο κανόνας της αντίστασης, της τιμής στόχου που βλέπουμε δηλαδή στο σήμα buy και το stop loss. Εάν για κάποιο λόγο η αγορά αποφασίσει να μην κάνει καμία κίνηση, δηλαδή να μην ενεργοποιηθεί το σήμα αγοράς, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο θα πρέπει να καθόμαστε να συζητάμε
τι κάνει η αγορά. Εμείς βγάζουμε μία μεθοδολογία και δίνουμε μία κίνηση σε εβδομαδιαία βάση εφόσον έχουμε ενεργοποίηση σήματος. Παρακαλώ πολύ λοιπόν, από το λεπτό 11:30 να σας διευκολύνω, μην έχετε και μην τέλος πάντων ταλαιπωρήσετε κιόλας, να το πω εγώ έτσι, του προηγούμενου βίντεο, λεπτό 11:30 μέχρι και 13, να δείτε τι ακριβώς λέμε. Ξεκάθαρα πράγματα. Συνεχίζω λοιπόν. Μια διαγραμματική σφήνα, κατά την εκτίμηση, πτωτική σφήνα, ένα διαγώνιο πτωτικό τρίγωνο, πείτε το όπως θέλετε, το οποίο δείχνει ότι ζούμε πραγματικά τα απόνερα αυτής της διορθωτικής κίνησης των τιμών. Αυτό δεν το αναιρούμε σε καμία περίπτωση. Δεν ενεργοποιήθηκε το σήμα του 440. Θα το πιάσουμε από πιο χαμηλά γιατί μας δίνει καλύτερα επίπεδα level πλέον η αγορά με βάση και τη διαγραμματική εικόνα η οποία σιγά σιγά αποτυπώνεται με βάση τη δυναμική του διαγράμματος, δηλαδή την εξέλιξη της κίνησης των τιμών. Η ανωδική διάσπαση του 450 μας αρκεί απλά ένα πέρασμα. Να το ξαναπώ λοιπόν, 4.050 ανωδική διάσπαση, δηλαδή να το πιάσει και να περάσει πάνω από 450. Έστω και 4,51 να κάνει, δεν με ενδιαφέρει το κλείσιμο, να περάσει πάνω από 4,50. Φαντάζομαι να γίνουμε κατανοητός για όσους δεν καταλαβαίνουν. 4.050, μια ανωδική διάσπαση, μας οδηγεί στο 495, 4.205 και στο loss κάτω από το 3.960 με 3 συνεχόμενα κλεισίματα τιμών. Πρακτικά αυτό, αγαπητέ φίλε και αγαπητοί φίλοι, σημαίνει ότι εάν ενεργοποιηθεί ανωδική κίνηση πάνω από το 450, δηλαδή απλό πέρασμα, τότε ενεργοποιείται το σήμα αγοράς με τιμή στόχο και στο loss. Εάν για κάποιο λόγο η αγορά κινηθεί στη ζώνη 430 με 3,960, δεν ενεργοποιείται κανένα σήμα, δεν ενεργοποιείται κανένα σχηματισμός, δεν ενεργοποιείται απολύτως τίποτα. Απλά και κατανοητά. Συνεχίζουμε. Δεύτερο διάγραμμα ανάλυσης. Και εδώ θα μπούμε και πάλι στο πετρέλαιο crude oil, το οποίο ξαναγίνεται, όπως είπαμε, ο πρωταγωνιστής των εξελίξεων. Πιστεύω ότι έχει ολοκληρωθεί, το έχουμε πει και νομίζω και εδώ και 2 εβδομάδες, ότι μετά την κατοχήρωση του επίπεδου 67-66 δολάρια που έπιασε το πετρέλαιο, νομίζω ότι πλέον τα πράγματα αρχίζουν και μυρίζουν πάλι μπαρούτι, εντός ή εκτός εισαγωγικών. Και αυτός είναι ο μοναδικός προβληματισμός μας αναφορικά με το αν τελικά οι αγορές θα μπορέσουν να κάνουν νέο ιστορικό υψηλό. Θα τα δούμε όλα αυτά τα πράγματα, έχουμε περαιτέρω ανάλυση. Μην χάνετε τα βίντεό μας, τροφή για σκέψη και βέβαια εφόσον σας αρέσουν ένα like βοηθάει πάρα πολύ περισσότερο στον αλγόριθμο του YouTube για να μας αναγνωρίζει, να μας προτείνει και περισσότεροι άνθρωποι να δουν αυτή την ανάλυση και να έρθουν στη δική μας εκπαιδευτική και επενδυτική οικογένεια. Πάμε λοιπόν να πούμε λίγα πράγματα για το πετρέλαιο. Η καθαρή διανοητική διάσταση του 84, δηλαδή μας αρκεί να πιάσει τα επίπεδα αυτά και ας κάνει και ένα κλείσιμο τιμών. Ένα μου αρκεί προσωπικά στη μεθοδολογία που χρησιμοποιώ. Στα 84 δολάρια το βαρέλι, μιλάμε για το crude oil, είναι διάγραμμα ημερήσιο, daily. Να πούμε λοιπόν ότι η ανωδική διάσπαση του 84 με ένα κλείσιμο τιμών πάνω από αυτά τα επίπεδα ενεργοποιεί πλέον ανωδική εκτόνωση προς τα 106 με 108 δολάρια το πετρέλαιο σαν πρώτη ανωδική κίνηση τιμών. Θεωρούμε ότι έχουμε μπει για τα καλά σε μια κατάσταση όπου αγριεύουν τα πράγματα και το πιο πιθανό σενάριο με πιθανότητες πάνω από 80% κατά δική μου εκτίμηση, τουλάχιστον με τα διαμορφωμένα μέχρι στιγμής διαγραμματικά δεδομένα αλλά και τη γεωπολιτική κατάσταση που επικρατεί, δεν αποκλείω καθόλου μέσα στο καλοκαίρι, ίσως και μέχρι τα μέσα του φθινοπόρου το πολύ, να έχουμε και νέα ιστορικά υψηλά στο πετρέλαιο. Θα είναι και η αιτία, θα μπορούσα να πω, για να τελειώσει και το bull market στις αγορές μετοχών. Μπας περιπτώσει, ας μην γινόμαστε προπέτες ή τέλος πάντων να μην γινόμαστε άνθρωποι που προβλέπουν εν είδη μελλοντολογία στο μέλλον. Ωστόσο, η διαγραμματική εικόνα που εκτελήσεται αυτή τη στιγμή, αλλά και τα δεδομένα που έχουμε στο γεωπολιτικό επίπεδο, που μόνο ύφεση δεν έχουν στη διαδικασία λήψης αποφάσεων αναφορικά με μια ειρήνευση και γενικότερα με μια σταθεροποίηση της κατάστασης στη Μέση Ανατολή, δημιουργούν νέα δεδομένα και πάλι στο πετρέλαιο. Θεωρώ ότι η ανωδική διάσπαση του 84 με ένα κλείσιμο απλά τιμών πάνω από αυτά τα επίπεδα ενεργοποιεί την πρώτη κίνηση προς τα 106 με 108 δολάρια το βαρέλι. Η ζώνη στήριξης βρίσκεται στα 77 με 78 δολάρια, δηλαδή θεωρώ ότι όσο δεν διασπάμε το 84,
οτιδήποτε γίνεται σαν παλιδρόμηση τιμών στη ζώνη 84, 77, 78 είναι απλά συσσόρευση για να πάρει δυνάμεις να κάνει πιο εύκολα το break-up πάνω από τα 84 δολάρια και να γίνει η κίνηση προς τα 106 με 108. Στην περίπτωση εκείνη που ενεργοποιηθεί η ζώνη αγοράς πάνω από τα 84 δολάρια το βαρέλι, στο loss βάζουμε εφόσον η αγορά κινηθεί κάτω από τα 75 δολάρια με 3 συνεχόμενα ημερήσια κλεισίματα τιμών. Θα ξαναπώ για μία ακόμη φορά, θεωρώ ότι το πετρέλαιο μπαίνει ξανά στο κάδρο των εξελίξεων ως πρωταγωνιστής και θεωρώ ότι έτσι όπως είναι στημένη αυτή τη στιγμή η κατάσταση τόσο γεωπολιτικά όσο και διαγραμματικά δείχνουν ότι έχει ανοίξει και πάλι όρεξη για έντονο ανωδικό κρεσέντο στην τιμή του πετρελαίου υπό τις προϋποθέσεις που τουλάχιστον εμείς ακολουθούμε με βάση συγκεκριμένη μεθοδολογία εφόσον πιαστούν συγκεκριμένα νούμερα. Είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα αυτά που λέω και ελπίζω να γίνονται κατανοητά τουλάχιστον από την πλειονότητα και έτσι φαίνεται τουλάχιστον. Γι' αυτό και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί ο λόγος είναι καθαρός. Πιο καθαρός δεν γίνεται υπό προϋποθέσεις μεθοδολογίας. Παρακαλώ πολύ, θα πω για μία ακόμη φορά, η μεθοδολογία κάθε εβδομάδας, δηλαδή οι συνθήκες που δίνουμε, ενεργοποιούν το trade ή δεν το ενεργοποιούν. Εάν καμία από τις συνθήκες που βάζουμε δεν ενεργοποιηθούν κατά τη διάρκεια της εβδομάδας που πρόκειται να διανύσουμε με βάση την ανάλυση, δεν υπάρχει σήμα, δεν υπάρχει τιμή στόχος για τίποτα. Ως μη γενόμενο οτιδήποτε. Νομίζω πιο απλό και κατανοητό δεν μπορεί να γίνει και μου κάνει εντύπωση το οτιδήποτε παραπάνω γράφεται σαν σχόλιο. Ελλάδα. Διάγραμμα ημερήσιο τιμών, φούτσι υψηλής κεφαλαιοποίησης και εδώ πλέον μπαίνουμε σε μια διαδικασία που απαιτείται μεγάλη προσοχή. Πιάσαμε το 6520, 525, το έχουμε τονίσει και από τις προηγούμενες 2-3 αναλύσεις. Έγινε η διόρθωση προς τα επίπεδα του 6200. Το ανωδικό κανάλι που βλέπουμε κρατάει προς το παρόν ζωντανή την κατάσταση στην ελληνική αγορά. Άρα, ακόμα θα μπορούσα να πω ότι η ζώνη του 6200 με 6180 ως τελική ζώνη είναι αυτή που θα μας απασχολήσει. Σίγουρα ότι τη διέσπαση το 6280 με μία πρώτη ημέρα κατά την Παρασκευή κάτω από αυτήν τη ζώνη τιμών δεν αποτελεί σίγουρα θετικό, αν όχι σύμμαχο στην ανάλυση και κυριότερα και ειδικότερα προς την διαδικασία κίνησης τιμών προς την ζώνη του 6525. Ωστόσο, θεωρώ ότι λογικά από αυτά τα επίπεδα τιμών που βρισκόμαστε και κλείσαμε κατά την Παρασκευή, θα κάνουμε ανωδική αντίδραση πάνω από το 6280, θα ξαναπεράσουμε δηλαδή πάνω από τη ζώνη επικινδυνότητας, θα μπορούσα να το πω εγώ έτσι, εντός ή εκτός εισαγωγικών, αν μου επιτρέψετε, και θα κινηθούμε εκ νέου ανωδικά και στην ελληνική αγορά. Πάμε λοιπόν να δώσουμε τις συνθήκες του trade. Η καθοδική διάσπαση του 6280 αποτελεί πρώτα ένα πρώιμο σήμα προειδοποιητικό ότι πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έχει δοθεί ακόμα έναυσμα για καθοδική κίνηση των τιμών. Είμαστε στα όρια του ανωδικού καναλιού, πιάσαμε την κάτω πλευρά του ανωδικού καναλιού. Θεωρώ ότι βρίσκουμε σιγά σιγά πατήματα σε πρώτη φάση για να σταθεροποιηθεί η αγορά γύρω από τα παρόντα επίπεδα τιμών. Κατώτατη ζώνη που δεν θα θέλαμε να διασπαστεί με 2 έως 3 συνεχόμενα ημερήσια κλείσιμα τιμών σε αυτό το καθοδικό κρεσέντο είναι το 680 με 6200. Πρέπει να περάσουμε οπωσδήποτε το 6280 για μία ακόμη φορά, οπωσδήποτε μέχρι Τετάρτη με Πέμπτη. Δηλαδή η αγορά να επανέλθει πάνω από το 6280 και να επανέλθει έτσι λίγο πιο ζωηρή και να απομακρυνθεί από αυτή τη ζώνη όσο το δυνατόν γίνεται υψηλότερα, με σκοπό και στόχο να αποφύγουμε σε αυτή τη φάση που είμαστε περαιτέρω διορθωτική κίνηση των τιμών. Άρα, πρακτικά, η ανωδική διάσπαση του 6280 μου αρκεί απλά ένα πέρασμα πάνω από αυτά τα επίπεδα. Θεωρώ ότι και πάλι ξαναβάζει το δείκτη σε τροχιά. Αρχικά προς το 6450 και σε δεύτερη φάση τηρουμένων αναλογιών και ενός καλού κλίματος που θα επικρατήσει στις ξένες αγορές ενδεχομένως, να δούμε και πάλι τα ιστορικά υψηλά του 6520 και να κινηθούμε γιατί όχι και προς τη ζώνη του 6575. Άρα, πολύ σημαντικό να διασπάσουμε και πάλι ανωδικά το 6280 και να κλείσουμε πάνω από αυτά τα επίπεδα τιμών. Κατώτατη ζώνη στήριξη στο 6180 με 6200.
Τι γίνεται τώρα αν διασπάσει ανωδικά το 6280 αλλά δεν κινηθεί ανωδικά αρχικά προς το 6450 και στη συνέχεια προς το 6525, 6575, που είναι η ανώτερη ζώνη που ορίζουμε με βάση την ανάλυση, σαφέστατα το stop loss με 3 συνεχόμενα ημερήσια κλείσιμα τιμών κάτω από το 680. Κατεβάζουμε λίγο το στόχο, διότι πρέπει να δώσουμε λίγη αβάντα σε αυτό που λέμε ανωδικό κανάλι, το πολύ ωραίο αυτό ανωδικό κανάλι που σχηματίζεται σε ημερήσιο διάγραμμα τιμών και το οποίο έχει τηρήσει σχεδόν με πολύ ωραία ευλάβεια, με πολύ ωραία ευαγγελική ευλάβεια θα μπορούσαμε να πούμε μέχρι στιγμής σε αγορά. Άλλωστε κάτω πλευρά του καναλιού είναι και μια ωραία 1-1 γραμμή 45 μοιρών. Όσο είμαστε πάνω από τη γραμμή του 45 μοιρών, η τάση εξακολουθεί να είναι ακόμα ανωδική. Ωστόσο, να ολοκληρώσω κλείνοντας και λέγοντας ότι χρειάζεται πλέον πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Οποιοδήποτε ανωδικό pullback θα πρέπει να μας έχει σε αυξημένη εγρήγορση, αυξημένα αντανακλαστικά. Θεωρούμε ότι και εδώ η αγορά είναι σε φάση τελικής διανομής, δηλαδή το ενδεχόμενο νέο υψηλό που θα δει η αγορά, ενδεχόμενο, το ξαναλέω και πάλι, υπό τις προϋποθέσεις που θέσαμε με βάση τη δική μας μεθοδολογία, θα πρέπει να έχει πλέον αυξημένα τα δικά μας αντανακλαστικά. Δεν θεωρούμε ότι θα είναι για πολύ πολύ παραπάνω. Εξαντλείται συνεχώς η ανωδική δυναμική. Πρέπει σε κάθε περίπτωση να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στις κινήσεις μας. Αυτά και για την ελληνική αγορά. Και το τελευταίο, το last but not least που λέμε, τελευταίο και καλύτερο θα μπορούσα να πω, η ανάλυση μας για τον S&P 500. Πολύ μεγάλη νευρικότητα, 60 λεπτό διάγραμμα, δεν χρειάζεται να πω εγώ τίποτα, μία εικόνα, πολλές λέξεις. Εδώ και 1,5 με 2 μήνες έχουμε κλειστεί σε παραπάνω από 40-45 μέσα, έχουμε κλειστεί σε ένα εύρος διακύμανσης τιμών, το οποίο στην αρχή ήταν μεγαλύτερο, μικραίνει και όλο μικραίνει. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι όσο πάμε δεξιόστροφα και το volatility μικραίνει, βλέπετε οι μεγάλες ζώνες διακύμανσης 7.600, 7.200, 7.500, 7.200, 7.560, 7.455. Όλο και μικραίνει το εύρος διακύμανσης. Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά όσο το εύρος διακύμανσης τιμών μικραίνει, είμαστε έτοιμοι για κίνηση. Πάμε να πούμε λοιπόν τις προϋποθέσεις. Θεωρούμε ότι υπάρχει η δυνατότητα να δούμε το νέο ιστορικό υψηλό. Αυτό πρεσβεύουμε και κατά τη σημερινή μας ανάλυση υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Βήμα νούμερο 1. Η ανωδική διάσπαση και διατήρηση για μία ημέρα κλεισίματος τιμών του 7.500 με 7.510 θεωρούμε ότι στην παρούσα διαγραμματική και χρονική συγκυρία αποτελεί αυτό που ψάχνουμε. Δηλαδή το τέρμα του volatility, το τελείωμα αυτής της διακύμανσης έντονης τιμών, τη σταθεροποίηση των τιμών και την περαιτέρω ανωδική κίνηση προς τη ζώνη 7.660-7.670 που είναι η πρώτη επίπεδο αντίστασης τιμών, όπου αποτελεί και το πρώτο level νέου ιστορικού υψηλού. Είναι δυνατή η κόντρα κατά την δική μου εκτίμηση στο 7.660-7.670, άρα ως δυνατή κόντρα την παρουσιάζουμε ως επίπεδο σημαντικής αντίστασης τιμών υπό την προϋπόθεση ότι θα κάνουμε ένα κλείσιμο τιμών πάνω από το 7.500 με 7.510. Τι γίνεται εάν η αγορά διασπάσει το 7.500 με 7.510 με το κλείσιμο τιμών που ζητούμε ως δεδομένο για να δούμε και να ενεργοποιηθεί κατά τη μεθοδολογία μας η ανωδική εκτείναξη ή τέλος πάντων η ανωδική εκτόνωση των τιμών, δεν θα θέλαμε καθοδική διάσπαση του 7.390 με 3 συνεχόμενα κλείσιμα τιμών. Εκεί θα βάλουμε το stop loss. Άρα, ένα κλείσιμο πάνω από το 7.500 με 7.510. 3 κλεισίματα κάτω από το 7.390 με 7.400 είναι το stop loss. Στόχος 7.660, 7.670, νέο ιστορικό υψηλό υπό την προϋπόθεση που θέσαμε. Όσο η αγορά κινείται στο εύρος 7.500 με 7.350, καμία απολύτως κίνηση τιμών, αποχή και παρακολούθηση των τεκτενωμένων με βάση το volatility που υπάρχει αυτή τη χρονική συγκυρία. Αυτά και για τον S&P 500. Ελπίζω να ήταν αρκετά ξεκάθαρο. Προσπάθεια και
πάντοτε στόχος της εκπαιδευτικής αυτής κοινότητας και του υποφαινομένου είναι να δίνει κατά το δυνατόν μια πιο ξεκάθαρη εικόνα υπό την προϋπόθεση ότι δημιουργούνται δεδομένα βάσει μεθοδολογίας που διδάσκουμε σε αυτοτελείς ενότητες εκπαίδευσης, που έχουμε σε βίντεο, που έχουμε διαζώσεις, που έχουμε σε βιβλία ηλεκτρονικά. Παρακαλώ πολύ το τηλέφωνο και το email μου για επικοινωνία αναφορικά με τις συνδρομητικές υπηρεσίες και τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα σε ώρες καθημερινές από τις 6.30 μέχρι και τις 9.30 ώρα το βράδυ. Τα δε Σαββατοκύριακα από τις 11 το πρωί στις 6 ώρα μπορούμε να μιλήσουμε για προγράμματα εκπαιδευτικά, για συνδρομητικές υπηρεσίες, αλλά και για τα δεδομένα στις αγορές χρήματος του κεφαλαίου. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που επικοινωνούν μαζί μου, απλά για να πούνε μια καλησπέρα, να γνωριστούμε, ευπρόσδεκτο. Και να σας πω και κάτι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό είναι ακόμα πιο τιμητικό να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να πούνε μια καλησπέρα, να γνωριστούμε. Δείχνει ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι εκτιμούν, σέβονται κυρίως και πάνω απ' όλα δίνουν μια βαρύτητα στο λόγο ενός ανθρώπου ο οποίος είναι στις αγορές χρήματος του κεφαλαίου επί 28 συναπτά χρόνια. Δεν το λέω αυτό για να ευλογήσω τα γένια μου, υπάρχουν και άνθρωποι που είναι και περισσότερα χρόνια, αλίμονο. Υπηρετούμε όμως σε αυτή την εργασία από θέσεις πολύ συγκεκριμένες σε χρηματιστηριακές εταιρείες όπου εργάστηκα και τώρα πλέον ως αυτόνομος, θα μπορούσα να πω, τα τελευταία χρόνια, ειδικά και μετά τις εξελίξεις με τα capital controls, τα οποία μας αναγκάσαν εκ των πραγμάτων να ακολουθήσουμε όλη μια διαδρομή πολύ συγκεκριμένη. Όσοι κάναν ξένες αγορές, αφού τα capital controls διαλύσαν τα τμήματα ξένων αγορών στα οποία εργάστηκα επί πολλά χρόνια. Ωστόσο, να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όσους επικοινωνείτε, σε όσους γράφετε ένα σχόλιο. Καλοπροαίρετα σχόλια είναι, και η κριτική βέβαια, πάντοτε καλοδεχούμενα. Αυτά που δεν είναι καλοπροαίρετα και θα διαγράφονται αυτόματα και κυρίως θα μπλοκάρονται, και όσοι αφήνουν υπονοούμενα, είναι αυτά τα οποία γράφονται πολλές φορές ή δεν έχουν τύχει πολλές φορές, έχουν τύχει όμως κάποιες φορές από ανθρώπους οι οποίοι το μόνο που θέλουν να κάνουν είναι να βγάλουν το κόμπλεξ τους πάνω σε συγκεκριμένα πράγματα. Δεν είναι για εσάς αυτό το κανάλι, αγαπητοί μου φίλοι. Μπορείτε να πάτε κάπου αλλού. Εμείς δεν σας θέλουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους με τιμάτε με τα like σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους με τιμάτε με τα σχόλιά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους με τιμάτε με την παρουσία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους επιλέγετε τις επενδυτικές μας και εκπαιδευτικές υπηρεσίες. Είναι τιμή, είναι χαρά μου και να είστε σίγουροι ότι προς αυτή την κατεύθυνση, με άξονα αναφοράς και μοναδικό μας όπλο, τη μεθοδολογία μας και την ανάλυση μας, πορευόμαστε για να κάνουμε κάθε εβδομάδα το καλύτερο δυνατό και να εκφέρουμε πάντοτε καθαρή άποψη για τα τεκτενόμενα στις αγορές χρήματος του κεφαλαίου. Να ευχηθώ σε όλους καλή εβδομάδα, καλή χρηματιστηριακή εβδομάδα, καλές διακοπές. Η Αθήνα σιγά σιγά αδειάζει ή τέλος πάντων είναι λίγο πιο άνετη. Τουλάχιστον εγώ που κυκλοφορώ λίγο περισσότερο με τα μέσα μαζικής μεταφοράς στο κέντρο, θεωρώ ότι μάλλον τα πράγματα είναι λίγο πιο καλά αυτή την περίοδο. Ίσως όσο περνάνε οι μέρες θα είμαστε και λίγο πιο άνετα. Σε κάθε περίπτωση, εάν πάτε διακοπές, αν φύγετε τώρα, να ευχηθώ καλές διακοπές, καλή ξεκούραση σε όλους. Να είστε όλοι καλά.